Η ηλικιακή και η δεύτερη παιδική ηλικία, άλλωστε, είναι η ηλικία εκείνη κατά την οποία η μητέρα, μέσα από τη δική της συμπεριφορά, θα διδάξει στα παιδιά της όλα εκείνα τα αναγκαία, τα βασικά, τα απαραίτητα για τη ζωή. Η μητέρα, για παράδειγμα, είναι αυτή που πρώτη θα μας δώσει να καταλάβουμε τι σημαίνει σεβασμός και εκτίμηση της δουλειάς του άλλου. Αν είναι να σκοτωθείς με τον αδερφό σου, παίρνα έξω, εγώ μόλις του κάλυψα. Είναι αυτή που πρώτη θα μας δώσει να καταλάβουμε τη σημασία και την αξία της πίστης. Κάνε την προσευχή σου, κακομοίρη μου, να βγει ο λεκές από το χαλί. Η μητέρα διαθέτει προνοητικότητα. Αχ, βρε αγάπη μου, άλλαξε βρακίδι μου, μωρό μου. Να πάθεις κάτι, να πάμε στο νοσοκομείο. Τι θα πούνε για κρίμα του νοσοκομείο. Η μητέρα έχει γνώσεις γενετικής. Όλα τα χούλια από τον πατέρα σου πάει. Η μητέρα γνωρίζει από πρόληψη και προγραμματισμό. Αν την επόμενη εβδομάδα που θα έρθω στο σχολείο σου δεν έχεις όλα άριστα, να έχεις φύγει από το σπίτι πριν γυρίσω. Η μητέρα παρόλα αυτά διαθέτει και χιούμορ. Μη γελάς αυτό, κόψε από τα γελέ, Είναι αυτή που πρώτη θα μας μοιήσει στον ορθολογισμό. Δεν έχει γιατί. Γιατί έτσι. Επειδή το λέω εγώ. Και στον πράγμα. Αχ, βρε Χρυσό μου. Μην κάθεσαι και κλαις χωρίς λόγο. Θα σε κάνω να κλαις με λόγο. Η μητέρα είναι αυτή που θα μας διδάξει πόσο σημαντικό είναι να διαθέτουμε ευληγησία και περιφερειακή όραση. Βρε κακομοίρη μου, κλείσιμο το λες αυτό. Δεν βλέπεις ως βέρκος πολύ κατήμαρος. Ακόμα και η μανούλα, βέβαια, μπορεί κάποια φορά να κρυώσει, αν ξεχάσει να βάλει ζακετούλα. Φροντίζει τόσο πολύ για όλους τους άλλους. Η μανούλα επίσης είναι αυτή που θα μας διδάξει και θα μας εκπαιδεύσει πρώτη στην αντοχή. Αχ, Μαγδαληνή Νεφέλιο Κάστη, δεν θα σηκωθείς από το τραπέζι αν δεν τελειώσει το κοινό σου. Η μητέρα είναι αυτή που πρώτη θα μας μιλήσει για τον κύκλο της ζωής. Εγώ σε έκανα, εγώ θα σε ξεκάνω κακομοίρη. Είναι αυτή που θα μας οδηγήσει στην ενηλικίωση. Αχ, βρε αγάπη μου, φάει το φαΐ σου. Πώς θα μεγαλώσεις αν δεν φας το φαΐ σου. Η μητέρα διδάσκει ταπεινοφροσύνη. Να σου πω κακομοίρη μου, εγώ δεν είχα παπούτσια να φορέσω στην ηλικία σου. Τα παιδάκια στην Αφρική πεινάνε, μην είσαι αχάριστος. Η μητέρα είναι φορέας πολιτισμού και διδάσκει πολυπολιτισμικότητα. Αχ, βρε καλό μου. Όταν σου δίνουν κάτι, να λες ευχαριστώ. Μην είσαι γύφτος. Μην θα μας περάσουν για τίποτα αριστερού στο τέλος. Και δεν το Η μητέρα διαθέτει βιογραφικότητα Όταν πάμε σπίτι, κακομοίρη μου, θα δεις. και μοιράζεται μαζί μας τη σοφία της. Όταν μεγαλώσεις, θα καταλάβεις. Τατά. Είναι αυτή που θα οξύνει την αντιληπτική μας ικανότητα. Στα έλεγα εγώ, τα πάτσα κι εγώ μαζί σου. Έχει ήλιο με δόντια, κάνει κρύο και δεν το καταλαβαίνεις. Η μητέρα θα οξύνει και άλλες φυσικές και παραφυσικές δυνατότητες που ενδεχομένως να διαθέτουμε. Μαγδαληνή Νεφέλιο Κάστη, κλείσε το στόμα σου και φάε όλο το αβοκάντο. Η μητέρα εφευρίσκει τρόπους ριζικής επίλυσης προβλημάτων. Κάνε Θεέ μου να πεθάνω, να ησυχάσω κι εγώ κι εσείς. Και βέβαια είναι αυτή που διαθέτει πέρα από ιατρικές γνώσεις τις καλύτερες συμβουλές ομορφιάς. Κάτσε παιδί μου ίσια, θα κάνεις καπούρα. Αχ, βρε αγάπη μου, με αυτές τις γκριμάτσες που κάνεις, θα κάνεις ρητίδι. Πρέπει βγάλει τη μούρη σου μέσα από το κινητό, θα μείνεις ανήφορα στο τέλος. Καμάρι μου, σε παρακαλώ, άνοιξε το θώρακά σου. Ξύνεις το ηλιακό σου πλέον. Μη με παρασάλω, αγάπη μου, άνθρωπος είναι κειμένο να πονάει. Η μητέρα τέλος είναι αυτή που πρώτη θα μας μιλήσει για την αξία της δικαιοσύνης. Δεν θα κάνεις παιδιά κι εσύ μια μέρα, ότι μου έκανες εσύ εμένα, τίποτα δεν θα κάνεις. Και βεβαίως αυτή που θα μας φέρει σε επαφή με την τέχνη. Πεινάς? Συγκεκριμένα τον υπαρκτό σου ρεαλισμό. Ναι, άμα πεινάς πείνα τώρα. Η μητέρα λοιπόν είναι αυτή. Συγγνώμη, τι σημαίνει αυτή η φράση? Το πεινάς πείνα. Τι σημαίνει? Θα σταματήσεις να πεινάς, ας πούμε, να πεινάς. Όχι, έκφραση, τη λένε οι μαμάδες στα παιδιά τους. Το ξέρετε όλοι. Το πεινάς πίδα δεν το ξέρουμε, το έχουμε. Πεινάς πίδα, φάει το χέρι σου, φάει το πόδι σου, φάει σκατά. Είναι νομίζω στα ντεράκια αυτά, τα δίνουμε τα μάνια μας.